Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι μια χορηγία φίλων και συνεργατών των διακονιών Joyce Meyer. Πατέρα, σε ευχαριστούμε για το λόγο σου σήμερα. Προσεγγίζω αυτό το θέμα με ευλάβεια. Το Άγιο σου Πνεύμα είναι Άγιο και θαυμαστό και ποτέ δεν θα θέλαμε να το παρερμηνεύσουμε με κανέναν τρόπο. Έτσι σε ευχαριστώ για τη βοήθειά σου σήμερα που θα φανερώσεις ό,τι πρέπει και θα βοηθήσεις τους ανθρώπους να το καταλάβουν. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Αμήν. Σήμερα θα μιλήσουμε για το Άγιο Πνεύμα, τον βοηθό μας. Τώρα, όλοι θέλουμε βοήθεια. Αμήν. Μερικές φορές όμως μας πιάνει το πείσμα και η υπερηφάνεια και δεν τη ζητάμε. Και το πρώτο πράγμα που πρέπει να μάθουμε για το Θεό είναι να μην θεωρούμε δεδομένο και αυτονόητο ότι θα κάνει κάτι. Η βίβλος λέει δεν έχετε επειδή δεν ζητάτε. Τώρα αυτό δεν σημαίνει ότι ο Θεός δεν θα σε βοηθήσει ποτέ αν δεν το ζητήσεις, αλλά αν ζητάς από το Θεό να κάνει πράγματα για σένα, αυτό θα φέρει πολύ περισσότερες ευλογίες από ότι αν δεν ζητάς κάτι από το Θεό. Πρέπει να του ζητάμε αυτό που θέλουμε. Πολλές φορές σκέφτομαι ότι νομίζουμε ότι ο Θεός δεν ενδιαφέρεται για τα μικρά πράγματα στη ζωή μας, αλλά Εκείνος στα αλήθεια ενδιαφέρεται για όλα αυτά τα μικρά. Γιατί στην ουσία όλα είναι πολύ μικρά γι' αυτό. Βλέπετε, δεν υπάρχει ζήτημα ή πρόβλημα που να έχεις και να μην είναι μικρό για το Θεό. Έτσι μπορείς να του ζητήσεις τη βοήθειά Του για να φτιάξεις τα μαλλιά σου, για να μαγειρέψεις το βραδινό, για να έχεις μια καλή στάση όταν καθαρίζεις το γκαράζ. Ξέρετε, σε κάθε περίσταση. Τώρα, εγώ έχω κάποιους ανθρώπους που με βοηθούν και είμαι ευγνώμων για αυτούς που με βοηθούν. Ας πούμε, έχω μία βοηθό που με βοηθάει στα διοικητικά. Θα πάρει τηλέφωνο για μένα, θα μου κλείσει ραντεβού. Έχω τον πειμένα Μάικ που με βοηθάει εδώ στον Άμβονα και αυτό με έχει βοηθήσει πολύ γιατί τα τελευταία 28 χρόνια το έκανα μόνη μου και έτσι ίσως μερικοί από εσάς όταν το ακούτε αυτό να σκέφτεστε ωραία και εμένα θα μου άρεσε να με βοηθούν έτσι. Πόσοι από εσάς θα θέλετε να είχατε ένα βοηθό που απλώς... Ωραία, τώρα σας πήγα στο σημείο που θα ήθελα. Γιατί η αλήθεια είναι ότι τον έχετε. Τώρα, προφανώς το Άγιο Πνεύμα δεν θα σου πλύνει τα πιάτα. Δεν θα καθαρίσει την ντουλάπα αντί για σένα, αλλά μπορεί να σου δώσει τη χάρη να το κάνεις με μια καλή στάση. Μπορεί να σου δώσει την ενέργεια, τη φυσική ενέργεια, το ζήλο, το πάθος. Μπορεί να σου δώσει ό,τι χρειάζεσαι για να κάνεις ό,τι χρειάζεται να κάνεις στη ζωή σου. Αμήν. Δεν ξέρω για σας, αλλά έχω ζήσει πολλά χρόνια ως χριστιανή που η μόνη προσευχή που έκανα ήταν μια πολύ μικρή προσευχή που έκανα κάθε μέρα, που πήγαινε κάπως έτσι. Συγχώρεσε τις αμαρτίες μου, βοήθησέ με να είμαι καλή σύζυγος, καλή μητέρα και πάνω απ' όλα βοήθησέ με να είμαι καλή χριστιανή, γιατί ξέρω πως αν το κάνω αυτό, τότε όλα τα άλλα θα είναι εντάξει. Και έκανα την ίδια αυτή μικρή προσευχή κάθε βράδυ, δεν ξέρω κι εγώ για πόσα χρόνια, αλλά έχω μάθει ότι μπορώ να προσεύχομαι για οτιδήποτε και για τα πάντα και μόλις ανακάλυψα ότι ο Θεός ήταν πρόθυμος να με βοηθήσει σε οτιδήποτε θα του ζητούσα και ότι μπορεί να κάνει μεγαλύτερα πράγματα από αυτά που του ζητάμε, ξεπέρασα κάθε φόβο που είχα να ζητάω, γιατί νόμιζα πάντα ότι στο Θεό πας μόνο στις επίγουσες καταστάσεις. Βλέπετε, ένα από τα σπουδαία πράγματα του να είσαι πληρωμένος με Πνεύμα Άγιο είναι να καταλαβαίνεις ότι το Άγιο Πνεύμα είναι ένα πρόσωπο, ότι δεν θα σε αφήσει, είναι μέσα σου και μαζί σου όλη την ώρα και ότι ο Ιησούς το έστειλε, λέει η βίβλος, για να είναι σε στενή κοινωνία με σένα. Ας διαβάσουμε στον Ιωάννη κεφάλαιο 16. Στο εδάφιο 7, θα σας το διαβάσω. Κι όμως εγώ σας λέω την αλήθεια. Σας συμφέρει. Είναι για σας καλό, εξαιρετικά ωφέλιμο να φύγω εγώ. Τώρα ο Ιησούς είπε, θα είστε καλύτερα αν φύγω εγώ. Γιατί αν εγώ δεν φύγω, ο Παράκλητος, ο σύμβουλος, ο βοηθός, ας πούμε όλοι ο βοηθός,
Ο συνήγορος, αυτός που μεσιτεύει, που δυναμώνει και είναι στο πλάι σας, δεν θα έρθει σε εσάς, σε στενή κοινωνία με εσάς. Μπορείτε να πείτε όλοι στενή κοινωνία με μένα? Ενώ αν πάω εκεί θα το στείλω σε εσάς, για να είναι σε στενή κοινωνία με εσάς. Τώρα ακούστε αυτό. Ήταν κάτι που μου άλλαξε τη ζωή πάρα πολύ. Όταν έλαβα την πλήρωση με το Άγιο Πνεύμα, τη δεκαετία του 70, η ζωή μου άλλαξε, η σχέση μου άλλαξε με το Θεό με δραματικό τρόπο, γιατί αισθάνθηκα κοντά και οικία στο Θεό. Ήρθα κοντά Του περισσότερο από ποτέ και πιστεύω πως αυτό είναι ένα από τα έργα του Αγίου Πνεύματος. Μας φέρνει την πραγματικότητα του Ιησού Χριστού, του Υιού του Θεού και μας φέρνει την πραγματικότητα του Θεού Πατέρα μας. Μας κάνει να καταλαβαίνουμε και να γνωρίσουμε ότι έχουμε υιοθετηθεί από το Θεό ως παιδιά Του. Είναι για μας το πνεύμα της υιοθεσίας. Και έτσι χρειάζεται να αρχίσουμε να Του ζητάμε όλη τη βοήθεια που χρειαζόμαστε. Η λέξη βοήθεια στο λεξικό του Webster του 1828 είναι ένα σπουδαίο λεξικό, γιατί ο Webster ήταν ένας σπουδαίος άνδρας του Θεού και το λεξικό του είναι πολύ πιο παλιό από όλα αυτά που βγήκαν στη συνέχεια και αλλάζουν κατά βούληση το νόημα των λέξεων. Έτσι, αυτός και πολλοί άλλοι ορισμοί που δίνει, σας το προτείνω γιατί είναι ένα εξαιρετικό λεξικό. Πολλοί από αυτούς τους ορισμούς βασίζονται στη βίβλο. Έτσι, στο λίμα βοήθεια στην έκδοση του 1828 λέει «Είναι το να συνδράμω, να ενισχύω, να δίνω δύναμη, να βοηθάω κάποιον στη δουλειά του, να βοηθάω κάποιον στην οικοδομία ενός κτηρίου, να βοηθάω κάποιον πληρώνοντας τα χρέη του, να βοηθάω κάποιον να θυμηθεί, να το κατανοήσει». Δεν ξέρω εσείς, εγώ πάντως χρειάζομαι να θυμάμαι και να καταλαβαίνω. Βοηθάω σημαίνει ενισχύω κάποιον όταν είναι θλιμμένος, βοηθάω κάποιον να βγει από μια φυλακή, ανακουφίζω, θεραπεύω, καταπραίνω τον πόνο ή τη συμφορά, δίνω λύση, αλλάζω προς το καλό, αποτρέπω, εμποδίζω μια επίθεση. Βοηθώ την πρόοδο και συνεχίζει και συνεχίζει και συνεχίζει και συνεχίζει. Δεν ξέρω εσείς, αλλά εμένα με ενθουσιάζει ακόμα πιο πολύ το ότι έχω τη βοήθεια του Θεού στη ζωή μου. Έτσι, η πιο σπουδαία προσευχή που μπορούμε να πούμε είναι «Θεέ μου, βοήθαμε». Ας το πούμε όλοι «Θεέ μου, βοήθαμε». Δεν φαίνεται να το λέτε και τόσο σοβαρά. Ψαλμός 10-14. Είδες, γιατί εσύ ξέρεις τη δυστυχία και την εξαθλίωση. Θα ανταποδώσεις με τα έργα σου. Σε σένα ακουμπά ο φτωχός. Βοηθός στα ορφανά εσύ εστάθης. Τώρα, αυτό είναι καλό γιατί αν δεν είχες ποτέ πατέρα, τότε μπορεί να μην το θεωρείς πια μια έλλειψη στη ζωή σου, γιατί έχεις ένα πατέρα, τον καλύτερο από όλους, ο οποίος είναι πατέρας των ορφανών. Μου αρέσει το Ψαλμό 27-10 που λέει «Η μάνα μου και ο πατέρας μου με εγκατέλειψαν, μα ο Κύριος με δέχεται, ο Κύριος με δέχεται». Εγώ δεν είχα καλούς γονείς. Δεν είχα γονείς που ήξεραν πώς να με αγαπούν. Ο ένας με εγκατέλειψε, ο άλλος με κακοποίησε. Και έτσι δεν ξέρω τι μπορεί αυτό να προκαλέσει σε ένα πρόσωπο, αλλά ξέρω πως ό,τι κι αν έγινε, ο Θεός ήρθε και έφερε αποκατάσταση και μου έχει δώσει διπλή ανταμοιβή. Διπλή κληρονομιά για τη διπλή ντροπή μου. Βλέπετε, αυτό είναι το θέμα και ίσως αυτό να βοηθάει κάποιον. Με το Θεό στο πλάι μας δεν υπάρχει κανένας, μα κανένας λόγος να έχουμε αυτολύπηση. Μερικοί μπορεί να λέτε «Ναι, αλλά η αυτολύπηση είναι το πιο ανώφελο πράγμα σε όλο τον κόσμο. Απλώς δεν προσφέρει τίποτα. Αλλά θα σας πω και κάτι. Όταν προσπαθούσα να λύσω όλα τα προβλήματά μου, ήμουν εθισμένη στην αυτολύπηση και κάτω από την επίρρειά της ήθελα και ο Ντέιβιτ να με λυπάται. Και θυμάμαι μια φορά με κοίταξε και μου είπε «Δεν θα σε λυπηθώ και ξέρεις γιατί? Γιατί ο Θεός δεν θέλει να το κάνω αυτό». Και σκέφτηκα «Εσύ δεν ξέρεις τίποτα για το Θεό, είναι Θεός εκτιρμών και συμπόνιας και ελαίους Θεός». Και εξοργιζόμουν. Αλλά ξέρετε κάτι, ήταν η αλήθεια και παρότι δεν υπήρχε κάτι που να με έκανε πιο έξαλλη από τότε που μου το είπε, ήταν η αλήθεια γιατί
Η αυτολύπηση σε δένει κατά κάποιο τρόπο, αλλά πρέπει να φτάσεις στο σημείο και να πεις εντάξει, δεν ήταν δίκαιο αυτό που μου συνέβη, δεν ήταν σωστό αυτό που μου συνέβη, αλλά ο Θεός είναι μαζί μου. Και αν τον εμπιστευτώ και κάνω τα πράγματα με τους τρόπους του, θα είναι ο υπερασπιστής μου, θα φέρει αποκατάσταση και θα με ανταμείψει. Αμήν. Ακούστε παρακαλώ αυτό που θα σας πω. Όλους μας ενθουσιάζει η ιδέα ότι ο Θεός θα μας ανταμείψει. Αλλά για να γίνει αυτό θα πρέπει να κάνουμε τα πράγματα με τους τρόπους Του. Αυτό το μέρος δεν μας ενθουσιάζει και τόσο όσο η ανταμοιβή. Στον Ψαλμό 12:1 λέει «Κύριε βοήθα». Νομίζω ότι αυτή είναι η πιο δυναμική προσευχή που μπορούμε να κάνουμε. Στον Ψαλμό 27:9 λέει «Εσύ ήσουν ο βοηθός μου». Στον Ψαλμό 38:22 «Έλα γοργά και βοήθησέ με, Κύριε». Μου αρέσει αυτό. Βιάσου, βοήθησέ με. Μάρκος 9:22 «Αλλά αν μπορείς να κάνεις κάτι, σπλαχνίσου μας και βοήθησέ μας». Μάρκος 9:24 «Πιστεύω, Κύριε, αλλά βοήθησέ με γιατί η πίστη μου δεν είναι δυνατή». Εβραίους 4:16 «Ας πλησιάσουμε λοιπόν με θάρρος το θρόνο της χάριτος του Θεού για να μας πλαχνιστεί και να μας δωρήσει τη χάρη Του την ώρα που τη χρειαζόμαστε». Στην Εβραίους 13:6 «Ο Κύριος είναι βοηθός μου». Τώρα ξέρετε, υπάρχουν, είμαι σίγουρη, χιλιάδες πράγματα για τα οποία θα μπορούσαμε να ζητήσουμε βοήθεια από το Θεό. Και αυτό είναι υπέροχο. Ζήτα Του όλη τη βοήθεια που χρειάζεσαι σε κάθε περίσταση. Βοήθαμε να βρω δουλειά, βοήθαμε με τα χρέη, βοήθαμε να πάρω καλό αμάξι, βοήθαμε να βρω σύζυγο, βοήθαμε να μην βρω σύζυγο. Όχι, αυτό δεν ήταν στη λίστα. Βοήθαμε να τελειώσω τη δουλειά μου. Βοήθαμε να κηρύξω καλά το πρωί, Κύριε. Δηλαδή, βοήθεια. Αλλά σήμερα θέλω να σας μιλήσω για μια συγκεκριμένη σφαίρα της ζωής που θα ήθελα όλοι μας να αρχίσουμε να κράζουμε στο Θεό να μας βοηθήσει. Κύριε, βοήθαμε να κάνω το σωστό. Βλέπετε, νομίζω ότι δεν κάνουμε αρκετά συχνά αυτή την προσευχή. Είναι εύκολο να ζητάς από το Θεό να σε βοηθήσει να αποκτήσεις αυτά που θες. Αυτό είναι εύκολο για μένα. Αλλά όταν ζητάω από το Θεό να με βοηθήσει να κάνω το σωστό, πρέπει πρώτα να θέλω να κάνω το σωστό. Και πρέπει να είμαι διατεθειμένη να κάνω το σωστό. Ακόμα και αν αυτό δεν θα μου είναι εύκολο, και να σας πω κάτι. Αυτή είναι μια καλή φράση για να τη θυμάστε. Η υπακοή φέρνει πάντα πόνο πριν φέρει απόλαυση. Νομίζω ότι πρέπει να το πω άλλη μια φορά. Η υπακοή σχεδόν πάντα φέρνει πόνο πριν φέρει απόλαυση, και αναφέρομαι στον πόνο της ψυχής, στα συναισθήματά μας. Είναι, ξέρετε, είναι σαν να έχεις μια φιλονικία με κάποιον και δεν κάνει κάποια κίνηση να διορθώσει τα πράγματα, και τότε πέφτεις πάνω στο Ματθαίος 5:9 που λέει «Μακάρι όσοι φέρουν την ειρήνη στους ανθρώπους». Μακάρι να μην το είχα διαβάσει αυτό. Και τη στιγμή που το διαβάζεις, το Άγιο Πνεύμα το χρησιμοποιεί και ξέρεις ότι πρέπει να ταπεινώσεις τον εαυτό σου και να κάνεις ειρήνη με αυτό το πρόσωπο. Αυτό θα πονέσει. Και η σάρκα σου θα αισθανθεί αυτό το πόνο. Αλλά μετά από αυτά, γιατί δεν υπάρχει τίποτα καλύτερο από το να ξέρεις ότι έχεις κάνει το σωστό. Η βίβλος μας λέει ότι πρέπει να είμαστε εκτελεστές του λόγου, όχι μόνο ακροατές, και για να είμαι ειλικρινής πιστεύω πως αυτή είναι μία από τις πιο άμεσες ανάγκες στην Εκκλησία μας σήμερα, ειδικά στον δυτικό κόσμο. Γιατί πολλές φορές όταν μπορείς να έχεις κάτι όσο θες και ξέρεις ότι μπορείς να ακούσεις το λόγο όλη την ημέρα, κάθε μέρα,
με 25 διαφορετικούς τρόπους, μπορεί να καταντήσει μια συνήθεια και να μην τον προσεγγίζεις με τον σωστό τρόπο όπως θα έπρεπε. Στη Γαλάτες 6:9 η βίβλος λέει «Και ας μην αποκάμνουμε πράττοντας το καλό». Επειδή αν δεν αποκάμνουμε, θα θερήσουμε στον κατάλληλο καιρό. Τώρα ο Θεός είναι μισθαποδότης σε αυτούς που τον εξητούν με επιμέλεια. Και αφήστε με να σας πω κάτι, όταν κάνουμε το σωστό, ανταμοιβόμαστε όχι μόνο εδώ, αλλά έχουμε αμοιβές φυλαγμένες στον ουρανό. Τώρα η σωτηρία μας δόθηκε ως δώρο με τίμημα το αίμα του Χριστού. Όμως υπάρχουν και αμοιβές που θα μας περιμένουν στον ουρανό. Η βίβλος λέει σε πάρα πολλά σημεία ότι ο Θεός θα μας ανταμείψει σύμφωνα με όσα έχουμε κάνει ή δεν έχουμε κάνει, όντας το σώμα. Έτσι δεν έχουμε το δικαίωμα να λέμε «Ωραία, δεν μπορώ να κάνω τη διαφορά στον κόσμο αυτόν», γιατί υπάρχουν πάρα πολλά εδάφια που μας μιλούν για την υπακοή στο Θεό. Και το θέμα είναι ότι δεν μπορούμε να τα καταφέρουμε χωρίς το Θεό. Γιατί Αυτός μας δίνει τη χάρη να κάνουμε το σωστό, αν θέλουμε πραγματικά να κάνουμε το σωστό. Και θέλω να σας αποτυπωθεί αυτό απόψε και θα αφιερώσω περίπου 40 λεπτά σε αυτό. Στο πόσο δηλαδή σημαντικό είναι να φύγουμε από εδώ απόψε με την οτροπία «Θέλω να κάνω το σωστό». Όχι γιατί θα κερδίσω κάτι κάνοντας το σωστό, αλλά γιατί απλώς θέλω να κάνω το σωστό επειδή είναι το σωστό. Απλά είναι σωστό να κάνω το σωστό. Όταν κάνω το σωστό, τιμώ και δοξάζω το Θεό. Και αυτό είναι ένα τεράστιο πρόβλημα στον κόσμο μας σήμερα. Πόσους ανθρώπους γνωρίζετε που δεν κρατούν το λόγο τους? Θέλω να πω, είναι το πιο ενοχλητικό πράγμα που συναντάμε στην κοινωνία μας. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη απογοήτευση από το να έχεις πάρει άδεια από τη δουλειά ή μισή μέρα άδεια από τη δουλειά για να κάνεις μια δουλειά στο σπίτι σου. Και ο εργάτης δεν έρχεται και δεν μπαίνει στον κόπο να σε πάρει τηλέφωνο να σου πει ότι δεν θα έρθει. Και μετά πρέπει να τηλεφωνήσεις εσύ στην εταιρεία και να δεις τι έπαθε ο τύπος. Και μετά μαθαίνεις ότι του προέκυψε κάτι έκτακτο να κάνει το ένα ή το άλλο, αλλά κανείς δεν σε πήρε να στο πει. Ωραία, ξέρεις κάτι, ο μεγαλύτερος κίνδυνος που έχουμε εμείς οι πιστοί είναι να σκεφτόμαστε ότι είναι εντάξει να ενεργούμε όπως οι άλλοι. Αμήν. Μου έκανες αυτό, θα σου κάνω το ίδιο. Όχι, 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 απολύτως όχι, όχι. Πρέπει να πούμε, δεν με νοιάζει τι μου κάνεις, Θεέ μου βοήθαμε, Άγιο Πνεύμα βοήθαμε να κάνω το σωστό. Βοήθησέ με να κάνω το σωστό. Ξέρετε, στα αλήθεια δεν με νοιάζει και ας πούμε σε μια δημόσια τουαλέτα, χρησιμοποιώ το τελευταίο χαρτί τουαλέτας. Θέλω μόνο να φύγω και να αφήσω τον επόμενο να δει τι θα κάνει. Αλλά όχι, εκεί είναι το Άγιο Πνεύμα. Και να σας πω κάτι, όταν γνωρίζεις τι λέει η Γραφή, σου έρχεται στο νου, κάνε στους άλλους αυτό που θες να σου κάνουν, να είσαι τέλειος. Να κάνεις το δεύτερο μίλι. Και σκέφτομαι τότε, αυτό δεν είναι το μπάνιο μου. Είμαι μοναδική περίπτωση ή μήπως ο Θεός σας φέρνει και εσάς αντιμέτωπους με τέτοια? Θεέ μου. Και ξέρετε που κατέληξα πριν από πολύ καιρό? Η προσωπική σου σχέση με το Άγιο Πνεύμα εμπλουτίζεται πάρα πολύ όταν κάνεις πολλά μικρά πράγματα για εκείνον που κανένας άλλος δεν θα δει, κανείς δεν θα μάθει. Αλλά έτσι είναι που αποκτάς μια πολύ στενή, οικία σχέση με το Θεό. Ας αρχίσουμε λοιπόν να κάνουμε το σωστό, ιδιαίτερα όταν κανείς δεν μας βλέπει. Απλώς επειδή αγαπάμε το Θεό και θέλουμε να το κάνουμε επειδή ξέρουμε πως αυτό θα ήθελε να κάνουμε. Αυτό το Σαββατοκύριακο δεν νομίζω ότι θα μπορούσα να σας πω κάτι πιο χρήσιμο από αυτό που μόλις σας είπα. Δεν είναι ένας καλός τρόπος σκέψης?
Στον Ιάκωβο 1:22 λέει να γίνεστε δε εκτελεστές του λόγου, να υπακούτε δηλαδή σε αυτό που παραγγέλει και όχι μονάχα ακροατές εξαπατώντας τον εαυτό σας, δηλαδή συλλογιζόμενοι ενάντια στην αλήθεια. Όταν πιστεύεις ότι κάτι είναι το σωστό αλλά δεν το κάνεις, κάπου εκεί υπάρχει μια εξαπάτηση. Για την απίστευτο το πώς δίνουμε στους εαυτούς μας το ελεύθερο. Ωραία, ναι, Joyce. Πιστεύω πως πρέπει να βοηθάμε όσους έχουν ανάγκη, αλλά... Όχι. Όχι. Ωραία. Ναι, Joyce, πιστεύω ότι πρέπει να συγχωρούμε και μάλιστα γρήγορα και να μην κρατάμε θυμό στους άλλους, αλλά... Ξέρετε, θα μένατε έκπληκτοι αν ήθελα να ανακαλύψω πόσοι άνθρωποι βρίσκονται εδώ απόψε και πόσοι μας βλέπουν από την τηλεόραση που είναι θυμωμένοι με κάποιον. Ευχαριστώ. Ναι. Τώρα μερικοί εκεί πέρα το ομολόγησαν. Εντάξει. Πόσοι από εσάς που είστε θυμωμένοι με κάποιον ξέρετε ότι δεν είναι σωστό να είσαι θυμωμένος με κάποιον? Σας βλέπω, μην κρύβεστε. Μα δεν μπορώ αλλιώς, Joyce. Όχι, εκεί είναι που λες, Άγιο Πνεύμα. Βοήθαμε. Αρνούμε να ζω με θυμό. Ξέρω ότι αυτό δεν το θέλει ο Θεός. Ξέρω πως αυτό δεν είναι σωστό. Ξέρω πόσες φορές με έχει συγχωρέσει και δεν θα παραμείνω θυμωμένος πλέον. Χρειάζομαι τη βοήθειά σου. Βοήθησέ με. Βλέπετε, πρέπει να φτάσουμε στο σημείο να μην σκεφτόμαστε ότι είναι εντάξει να είμαστε κάπως επειδή έτσι το αισθανόμαστε. Ξέρεις ότι μπορείς να συγχωρέσεις και να εξακολουθείς να αισθάνεσαι ότι θες να τον χτυπήσεις. Η συγχώρεση δεν έχει να κάνει με το τι αισθανόμαστε, αλλά με το πώς συμπεριφερόμαστε. Με ακούσατε, η συγχώρεση δεν έχει να κάνει με το πώς αισθάνεσαι, αλλά με το πώς συμπεριφέρεσαι στους ανθρώπους. Θυμάμαι κάποιες φορές στο παρελθόν που μάλωνα με τον David, ξέρετε, το πρώτο πράγμα που κάνουμε, ειδικά οι γυναίκες, όταν θυμώνουμε, είναι να αποσυρώμαστε. Υψώνουμε τοίχο, πάμε κάπου αλλού στο σπίτι και αρνούμαστε να είμαστε στο ίδιο δωμάτιο με εκείνους, λες και αυτό θα τους πειράξει. Ωραία, διψάω. Αλλά δεν θα πάω στο δωμάτιο που βρίσκεται για να πάρω κάτι να πιω. Ωραία, παγώνω, αλλά δεν θα του ζητήσω την κουβέρτα να σκεπαστώ. Και θυμάμαι το Θεό να μου λέει «Μπες μέσα και μίλα του». Και εγώ να κάνω πόνος πριν την απόλαυση. Ελάτε κυρίες μου, ξέρετε γιατί μιλάω. Δεν πρόκειται να του ξαναμιλήσω. Εντάξει, Άγιο Πνεύμα, βοήθαμε. Ούτε που ξέρω τι να του πω. Πρέπει να μου δώσεις κάτι να του πω. Έτσι, μπορείς ίσως να πεις κάτι σαν... Να σου φέρω κάτι να φας? Και δεν θες να του δώσεις κάτι να φάει. Θέλω να σας δώσω να καταλάβετε πως δεν χρειάζεται να το αισθάνεσαι για να κάνεις το σωστό προκειμένου να κάνεις το σωστό. Ελάτε! Και μόλις αρχίσεις να βλέπεις την ομορφιά που έχει και πόσο χαίρεται ο Θεός όταν τον αγαπάς τόσο πολύ που θέλεις να κάνεις το σωστό με κάθε τρόπο, πραγματικά το απολαμβάνεις που δεν αφήνεις τα συναισθήματά σου να σε άγουν και να σε φέρουν.
Γνωρίζεις ότι η βίβλος λέει πως μπορούμε να λυπήσουμε το Πνεύμα το Άγιο? Μπορούμε ακόμα και να σβήσουμε το Άγιο Πνεύμα στη ζωή μας όταν δεν περπατάμε με αγάπη. Πρέπει να μάθουμε πώς να προστατεύουμε το χρήσμα στη ζωή μας, γιατί το χρήσμα είναι η παρουσία και η δύναμη του Αγίου Πνεύματος που κατοικεί μέσα μας. Πρέπει να μάθουμε πώς να μην ζούμε μέσα σε διαμάχες και να συγχωρούμε γρήγορα και να μην είμαστε θυμωμένοι και να προσέχουμε τι λέμε και πολλά άλλα που είμαι ευγνώμων που ο Θεός πάντοτε μας τα διδάσκει.